Hello ladies and gentlemen, we are back εδώ στο κέντρο της εβδομάδας. Άλλη μια εβδομάδα πολύ ζεστή, πολύ καλοκαιρινή, αλλά τίποτα δεν μας πτωεί, διότι έχουμε την καλύτερη και την πιο δροσερή παρέα, τόσο εμείς μέσα στο στούντιο, όσο και εσείς σε όλη την Ελλάδα και την Κύπρο. Γιατί να σας πω κάτι, εσείς μας βλέπετε, εμείς δεν σας βλέπουμε, αλλά σας αισθανόμαστε και μάλιστα το βλέπουμε καθημερινά την αγάπη σας και ότι εκεί είστε και μας περιμένετε. Οπότε και αν δεν σας βλέπουμε, ξέρουμε ότι είστε εκεί. Άλλωστε πολλές φορές να σας πω κάτι, περισσότερα πράγματα ίσως και να μην τα βλέπεις ή να μην τα πιάνεις, αλλά να νιώθεις ότι είναι δίπλα σου, ότι είναι κοντά σου, ότι κάπου είναι εκεί και σε περιμένουν. Είχατε νιώσει ότι και σήμερα έχει πολύ ζέστη, έχει υδρότα, θέλεις ένα χαρτί να σκουπιστείς, τρέχει ο υδρότας, αλλά πολλές φορές λες ότι ακόμα και στο χαρτί φτάσαμε δυστυχώς στην εποχή που πρέπει να κάνουμε οικονομία. Ναι, αλλά μέχρι χτες, γιατί από σήμερα και εδώ σου έχω τη λύση. Η πρώτη και η μοναδική 100% ελληνική βιοχαρτικών Εύδωρο, όπου εδρεύει στο ξυλόκαστρο της Κορινθίας και βεβαίως παράγει χαρτικά τουαλέτας υγείας, όπως το λέμε, κουζίνας, χαρτικά για ιατρία, χαρτοπετσέτες, χειροπετσέτες και οποιοδήποτε άλλο χαρτικό χρειαζόμαστε για οικιακούς αλλά χρήστες, αλλά και επαγγελματίες, αλλά και εταιρείες, από την παραγωγή κατευθείαν στο χώρο μας, στις πιο ανταγωνιστικές τιμές, www.evdoro.gr και 27330-29101, για να βρεις τα πάντα στην καλύτερη ποιότητα της αγοράς κατευθείαν στο χώρο σου. Κάνει δώρο λοιπόν για 5 σπίτια από εσάς τα χαρτικά του μήνα. Ευχαριστώ πάρα πολύ το φίλο μου τον Γιάννη τον Στρατόπουλο για την πραγματικά και την εταιρεία evdoro.gr, που αυτές τις δύσκολες εποχές κάνουν τόσο σημαντικά δώρα, που πιστέψτε με ότι ακόμα και το χαρτί έχει φτάσει στα ύψη και πολλές οικογένειες αδυνατούν να το έχουν. Οπότε σκεφτόμουν τόσο καιρό τι άλλο δώρο θα μπορέσω να δώσω στους τηλεθεατές μου για να μην τους λείπει τίποτα, στην καλύτερη ποιότητα και σε πάρα πολλά χρώματα. Evdoro.gr, γιατί μπορείς να έχεις τις πιο ανταγωνιστικές τιμές με ένα τηλεφώνημα, είναι με ένα κλικάρισμα στο www.evdoro.gr στο σπίτι σου ή στο κατάστημά σου ή στον επαγγελματικό σου χώρο, εντελώς δωρεάν, αλλά και στις πιο καλές τιμές της αγοράς και στις πιο οικονομικές συσκευασίες. Είδατε τι δώρα κάνω, παιδιά, εγώ στους τηλεθεατές μου. Και το όνομα της εταιρείας είναι Evdoro. Κατάλαβες. Στην ουσία, με αυτές τις τιμές, σας κάνουμε δώρο. Χαρτικά και για τα γυμναστήρια. Τα πάντα. Εσείς ειδικά εκεί πέρα χρησιμοποιείτε πάρα πολύ. Εμείς να δεις πόσο χρησιμοποιούμε στο μαγαζί. Έχουν πάρει τα ύψη, βενζίνη, το ρεύμα. Τα πιο απλά πράγματα που χρειαζόμαστε καθημερινά έχουν γίνει πλέον δύσκολα στο να τα έχουμε. Κοίταξε, εάν και μόνο κάνουμε οικονομία στη φθορά μας, ναι, αυτό και μόνο είναι πολύ μεγάλο. Ναι. Δηλαδή είχαμε μια τσαπατσουλιά τα τελευταία χρόνια. Ω, δεν βαριέσαι αυτό, δεν βαριέσαι εκείνο. Αυτό ας κόψουμε. Και η κατανάλωσή μας θα είναι μια χαρά. Εννοείς ότι πρέπει από να περιορίσουμε. Θα έχουμε οικονομία. Δεν είναι να μας πιάνει και να λέει α, ακριβή είναι αυτό, ακριβή είναι εκείνο. Ας πάμε και λίγο να περπατήσουμε με τα ποδαράκια. Θυμάσαι που μπαίναμε σε καταστήματα. Συμφωνώ σε αυτά. Αλλά δεν μπορούμε τώρα να περιορίσουμε. Δεν μπορούμε να περιορίσουμε τώρα και το air condition. Έχει φτάσει 35 βαθμούς. Ναι, αλλά όμως βλέπεις ότι τελικά θα μπει και κόφτης και εκεί. Ακούω με κάποιο τρόπο κάποιες ώρες που είναι οι δύσκολες ώρες για όλα τα σπίτια κτλ. Βέβαια, θέλω να σου πω, έβλεπε παλιά, έμπαινε σε ένα κλαμπ και πατούσε τις χαρτοπετσέτες χιλιάδες, κάναν έτσι και τις πετούσανε. Για πήγαινε τώρα όπως έχει φτάσει η χαρτοπετσέτα καλά, που υπάρχει το Εύδωρο και έχει οικονομικές συσκευασίες, να δεις να πετάνε χαρτοπετσέτες. Πού θα το δεις αυτό, που τις πετάνε και τις πιάνει όλος να σκουπιστεί γρήγορα, όσο είναι καθαρή. Κάποτε πετάγανε 5.000. Καλά, κάποτε πετάγανε. Και σπάγανε πιάτα. Και πιάτα σπάγανε. Και καλά, τα πιάτα τα σπάνε ακόμα. Στα πόδια από κάτω έβαζα στίχ για να κολλάνε τα χρήματα και καθόμαστε, είχα μπει και στις φίλες και πηγαίναμε και χορεύαμε και μας πετάγανε. Ναι, και έβαζε στο. Και ο Πανταζής έφερε τα γαρίφαλα και τα τριαντάφυλλα. Όλα τα λεφτά λουλούδια στη δικιά της αγκαλιά. Είναι κύκλα και ταξίζει και δεν μοιάζει με καμιά. Καλά γαρίφαλα στη ζωή μας και τριαντάφυλλα και τέτοια έχουμε πάρει εκατομμύρια. Λοιπόν, αυτό και μόνο να κάνουμε οικονομία στη φθορά
τη δική μας την προσωπική υπερκατανάλωση, αυτό και μόνο θα είναι οικονομικό για να μπορούμε και να μην τα βάζουμε με άλλους, όπως τρελαίνουμε, ας πούμε, πάνε στις Λαϊκές την ώρα που μπαίνεις για να ψωνίσεις που είναι άδειο το καρότσι, οι δημοσιογράφοι και να λένε «Α, είναι ακρίβεια, είναι ακρίβεια», γιατί και ο άλλος έχει ρίξει τον κόπο του, την αυτή του, τη δαπάνη του. Ας πάρουμε λιγότερο σπανάκι, λιγότερα, ας πούμε, αυτό που χρειαζόμαστε. Γιατί και πολλές φορές έβλεπες ότι τα ψυγεία στο τέλος της εβδομάδας, μέχρι να πας πάλι στην άλλη εβδομάδα στη Λαϊκή, είχαν σαπίσει ο άνηθος. Ναι. Γιατί ακριβώς λέγαμε, ένα μωρέ τώρα, μωρέ, πάρε δύο ματσάκια, ενώ ήξερε ότι δεν πρόκειται και να χρησιμοποιήσει. Και τρέπομαι, λέει, τι να πάω να πάρω 2 κιλά ντομάτες, πάρε μισό. Ναι. Και την άλλη εβδομάδα ξαναπήγαινε. Είναι ανάλογα με το τι κατανάλωσε. Μετά μια πολύ ωραία λύση τα κομμένα, οι κομμένες σαλάτες που δεν έχεις φθορά, παιδιά. Εννοείς γιατί έχουν ημερομηνία, τις ανοίγεις τις τόσες και τελείωσε. Ναι. Ναι, εντάξει. Απλά βέβαια τώρα να πούμε και τσόβου το δίκιο, ότι είναι μια οικονομική γρήγορη λύση, αλλά σίγουρα άλλο να πάρεις ένα μαρούλι που θα σου βγάλει 3 και άλλο με το ίδιο να πληρώσεις μια σαλάτα. Κοίταξε να σου πω κάτι. Πόσο πετάς? Γιατί είναι αυτό, γιατί τα φύλλα είναι μαραμένα. Ναι, γιατί σαφώς, έτσι. Γιατί θέλουν το πλήσιμο, θέλουν το την περιποίηση. Ακριβώς. Τι έχουμε σήμερα να πούμε. Πριν πας στο μαγαζί, είσαι συνέχεια παραλία. Έχεις κάνει υπέροχο μαύρισμα πριν πας στο μαγαζί σου. Ναι, περνάω, κάνω μια βουτιά στο σολάριουμ και μετά έχουμε κάνει μια βουτιά στο ψητό. Α, από εκεί. Στον δρόμο που κυκλοφορεί συνέχεια. Ναι, κοίτα ωραίο μαύρισμα. Η αντιλιά μέσα στο σπίτι. Κάνε μας και μια πασαρέλα. Δείξε μας την υπέροχη βερμούδα σου σήμερα. Δεν μπορώ τώρα. Αφού είναι υπέρ, για να σε δω. Είναι λακκούρι, είναι εντάξει. Είδες πόδια που έχεις κάνει, γαστροκνήμιους και υποκνημίδιους, Τι έχω κάνει? Είδες ποδάρες που έχεις κάνει. Ναι, καλά, αυτά τα πόδια έχουν ρίξει την κλωτσιά. Λοιπόν, νοητά και κανονικά. Και αυτό είναι μια ενέργεια. Τι μου είπες? Κατανάλωση ενέργειας είναι και αυτή, το νοητό. Λοιπόν, αυτό που ήθελα να πούμε είναι ότι σήμερα έχουμε να συζητήσουμε πάρα πολύ ωραίες προτάσεις με τα λάθη που κάνουμε στο φαγητό μας. Ημερήσια διατροφικά πλάνα θα δείξουμε, με θερμίδες, πόση πρωτεΐνη χρειαζόμαστε κάθε γεύμα, τι μπορούμε να φάμε το πρωί, το μεσημέρι και να τα βάλουμε και όλα τα διατροφικά πλάνα σε μια σειρά. Δηλαδή τι μπορούμε να φάμε το πρωί, τι μπορούμε να φάμε μετά το πρωινό μας, το μεσημέρι. Τώρα γενικά χαρακτηριστικά, δηλαδή μια διατροφή που κάνει κάποιος πάντα με θερμίδες. Τις μετράμε, να παίρνουμε όλα τα θρεπτικά συστατικά μας, να είναι γύρω στις 1500 με 1700 θερμίδες, ή κάποιοι που θέλουν, όπως ο Νίκος, εσύ, Πέγγι, που θέλουν να μείνουμε σταθεροί στο βάρο μας, στα κιλά μας, μπορούμε να προσλαμβάνουμε και 1800 μέχρι 2-2200 το πολύ θερμίδες την ημέρα. Αλλά κάποιος που θέλει να χάσει βάρος, ναι, κάποιος που θέλει να μείνουμε σταθεροί στο βάρο του και να γυμναζόμαστε, εννοούμε. Κάποιος που θέλει όμως να χάσει βάρος, να ρίξουμε και το ποσοστό μας λίπος, πρέπει να γυμναζόμαστε με την κατάλληλη γυμναστική, όπως έχουμε πει, 20 λεπτά μέρα παραμέρα ή με το EMS 1-2 φορές την εβδομάδα 20 λεπτά. Αλλιώς 1500 θερμίδες με 1700 θερμίδες ημερησίως, άμα το κάνουμε από τη Δευτέρα μέχρι την Κυριακή, μπορούμε να δούμε αποτέλεσμα 1,5 με 2 κιλά στη ζυγαριά μας. Που δεν είναι και λίγο. Ακριβώς. Ή κάντε σεξ, γιατί και αυτό είναι κατανάλωση ενέργεια. Και αυτό γυμναστική είναι. Κάθε βράδυ. Κάθε μέρα πρέπει. Ναι, κάθε μέρα, κάθε βράδυ. Εσύ, Αλέξανδρε, γιατί έκανες έτσι? Εγώ όχι, θα σου πω, αλλά θα πάμε να το αναλύσουμε ένα-ένα, για να δώσεις και τις συμβουλές σου και θα σου πω τους δικούς μου ενδιασμούς σε κάθε ένα που θα βλέπουμε. Για πάμε να δούμε λίγο τις εικόνες μία-μία για να καταλάβουμε τι θέλεις να μας πεις. Για δώστε μου, παρακαλώ. Να, εδώ βλέπουμε ολοκληρωμένο. 1, 2, 3, 4, 5. Ναι, εδώ είναι ολοκληρωμένο το διατροφικό μας πλάνο. Δηλαδή, τι μπορούμε να φάμε το πρωί, ενδιάμεσα τι μπορούμε να φάμε το μεσημέρι, δηλαδή ανάμεσα από το κύριο γεύμα μας. Το δεκατιανό που ας πούμε. Το δεύτερο, ναι, που είναι μια μπάρα πρωτεΐνης μπορούμε να έχουμε, ή κάποιοι άλλοι, ένα ρόφημα πρωτεΐνης. Όπως είπε και πριν, που όπως μου είπε στο διάλειμμα, μπορεί να φάει ένα φρούτο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τώρα χρόνια μου δίνει συμβουλές και χάρη σε αυτό το κομμάτι, χωρίς ιδιαίτερα πράγματα, έχω χάσει 20 κιλά. Η Πέγγι ακολουθεί ένα πρόγραμμα με μικρά πολλά γεύματα, πάνω από 5. Ναι. Τώρα ξέρεις, η φιλοσοφία του καθενός είναι και στον οργανισμό μας, πώς ανταπεξέρχεται στον οργανισμό του καθενός μας. Κάποιος που γυμνάζεται καθημερινά
είσαι επαγγελματικό, έχει επαγγελματικό στόχο, μπορούμε να κάνουμε 5 με 6 γεύματα. Αλλιώς δουλεύουν κάποιοι άλλοι διαλυματικοί μέθοδος, που εγώ δεν είμαι πολύ υπέρ, δηλαδή ξεκινάνε με ένα γεύμα το πρωί και σταματάνε 8, 10, 12 ώρες και τρώνε πάλι το βράδυ. Mm-hmm. Αλλά είναι στον κάθε οργανισμό. Αυτό παλαιότερα το είχα κάνει και στην αρχή είχε μια ανταπόκριση και μετά πήρα πιο πολλά κιλά. Ναι, σου ενεργοποίησε στην αρχή λίγο το μεταβολισμό σου γιατί είχε μπλοκάρει. Λειτουργήσε το σύστημα που μου έβαλες εσύ. Να ρωτήσω, εδώ είναι, λες, 1764... Αυτό είναι ένα ημερήσιο πλάνο που έχουμε βάλει εδώ. Έχεις δείξει τώρα τις τελευταίες φωτογραφίες. Ναι, θα ξεκινήσουμε και αναλυτικά. Ναι. Απλά λέω, αυτό είναι ένα ημερήσιο πλάνο ναι. για έναν φυσιολογικό άνθρωπο καθημερινής διατροφής και... Που θέλει να χάσει βάρος, όπως είπαμε, εκεί γύρω στις 1500-1700 θερμίδες. Ανάλογα και τι κάνουμε, αν γυμναζόμαστε και σε καθημερινή βάση. Αν κάνεις καθιστική ζωή που κάνω εγώ, και όμως είδες πως τα έχεις. Και με 1500 θερμίδες εκεί που προσλαμβάνεις, είδες ότι χάνουμε βάρος. Άρα δεν έχει σημασία να κάνουμε ιδιαίτερη δίαιτα, αν προσέχουμε τη διατροφή μας καθημερινά. Τα πάντα τρώω. Μπορούμε πάλι να χάσουμε, χωρίς να εξαντληθούμε, να πούμε πω πεινάω, πω δώστε μου, σας παρακαλώ, πω δεν έχω φάει. Οι έρευνες έχουν δείξει στη σύγχρονη τώρα διατροφή μας ότι καλό είναι να πηγαίνουμε. Με καλά θρεπτικά συστατικά να τρώμε, απλώς να μετράμε όσο μπορούμε τις θερμίδες μας. Όλα είναι αριθμοί. Mm-hmm. Αν βάλεις τους αριθμούς, δηλαδή από Δευτέρα μέχρι Κυριακή μου τρως 1500 θερμίδες, θα δεις ότι θα χάσουμε 1,5 με 2 κιλά. Μάλιστα. Πες μου λίγο κάτι. Θέλεις να πάμε να δούμε ένα τα πιάτα ναι. Για να δούμε λίγο αναλυτικά. Μπορούμε να δούμε το pancakes, που είναι πάλι εδώ, είναι δεύτερο πλάνο. Εδώ είναι πάλι για όλη την ημέρα μας. Με κάποια διαφορετικά... Ναι, ας ξεκινήσουμε. Πρώτο βλέπεις το pancakes. Η καλή μέρα βλέπουμε από το πρωί φαίνεται. Mm-hmm. Άρα είναι ένα εύκολο γεύμα που μπορούμε να κάνουμε. Εδώ οι θερμίδες μπορούν να... Και εύκολο, αλλά με αρκετές θερμίδες, γιατί έχεις πολλή ώρα μέσα στην ημέρα να το κάψεις. Λένε μάλιστα ότι το πρωί πρέπει να τρως σαν βασιλιάς, το μεσημέρι σαν πρίγκιπας και το βράδυ σαν ζητιάνος. Σαν ζητιάνος. Αυτό έχει την ενοιολογική του σημασία, ότι το πρωί έχεις πολλές ώρες μπροστά να το καταναλώσεις, το μεσημέρι έχεις λιγότερες, το βράδυ έχεις πολύ λίγες. Άρα στο δικό σου το μαγαζί πρέπει να ερχόμαστε πρωί-πρωί. Όχι, γιατί εμένα δεν κοιμάσαι, γιατί εμένα τρως καθαρή πρωτεΐνη. Ναι, αλλά τρως όμως πρωτεΐνη, αγάπη μου, πρωτεΐνη, πειράζει και για το φάρμακο. Διαφορά η πρωτεΐνη. Όχι, δεν πειράζει. Έχουμε πει να προσλαμβάνουμε 20-25 γραμμάρια. Τις σαλάτες, άρα οκ. Άλλωστε από το δικό μου, όταν έχει 9-10 μέχρι να πάνε και μύτη, θα πάει 2. Το έκαψε το κεμπάπ και το μπιφτέκι. Το pancake. Ναι, το έκαψε. Αλλά μπορούμε. Αλλά βέβαια καλύτερα να έχει το μεσημέρι. Τι μερίδες μεγάλες. Αλλά αυτά τα 6 κομματάκια pancakes που μπορούμε να τα ψήσουμε ή να τα. Άλλοι το κάνουν και στο τηγάνι, ανάλογα τώρα, ξέρεις. Να πούμε λίγο συστατικά εδώ πέρα. Βεβαίως. Εδώ μπορούμε να το κάνουμε μία κούπα αλεύρι που φουσκώνει μόνη της, δηλαδή 150 γραμμάρια. Μία κούπα γάλα στα 150 ml. Ένα αυγό, δύο κουταλιές σούπας ποτήρι με. Όχι ποτήρι, στο βούτυρο. Mm-hmm. Μεγάλες. Και δύο κουταλιές σούπας. Μπορούμε να βάλουμε ανάλογα τώρα πώς θα το κάνουμε. Και φυσικό βούτυρο, μπορούμε να βάλουμε μπανάνα, ανάλογα άμα θέλουμε γλυκιά. Ωραία. Και ένα μυστικό είναι αντί να βάλουμε κανονικό αλεύρι, να βάλουμε αλεύρι ολικής άλεσης ή να χρησιμοποιήσουμε αλεύρι χαρουπιού. Κάποιο αλεύρι, τέλος πάντων, το οποίο γενικά είναι ολικής άλεσης, έχει περισσότερη ποσότητα σε πρωτεΐνη και σε φυτικές ίνες, οι οποίες βοηθάνε πάρα πολύ στην ενεργοποίηση του μεταβολισμού και στην γενική του εντέρου. Και δεν έχουν φαντάσμα και τόσο λιπαρά, έτσι, δεν είναι, εννοείται. Αλλά μπορούμε να το βάλουμε και σαν βραδινό. Το pancake. Ναι. Όχι το γλυκό. Μετά από τις λιγούρες μας που έχουμε, ναι. Πριν κοιμηθούμε, 2-3 ώρες πριν κοιμηθούμε. Δηλαδή, σαν γεύμα μας. Εκεί στις 1700 θερμίδες που έχουμε πει, να προσλάβουμε, ξέρω εγώ, 300 θερμίδες μόνο από το pancakes. Έχουμε και φωτογραφία με pancake, έτσι δεν είναι? Ναι, ναι. Ωραία. Εντάξει, μπορούμε να προχωρήσουμε. Τώρα να δείξουμε τη μακαρονάδα. Αυτή εδώ είναι μια μακαρονάδα. Η αγαπημένη μας μακαρονάδα με κιμά. Καλό είναι να την τρώμε το μεσημέρι για να μας δίνει ενέργεια. Δηλαδή, όσοι γυμνάζονται και μετά το μεσημέρι, δηλαδή απογευματινές ώρες, καλό είναι μοσχαρίσιο κιμά από το δικό μας το Fit Meat. Πώς λέγεται, Power Fit Meat. Power Meat. Power Meat. Πολύ ωραία. Εδώ πάλι προσλαμβάνουμε όλες τις πρωτεΐνες μας, όπως είπαμε, με το άπαχο μοσχαρίσιο κιμά μας.
να είναι καλομαγειρεμένος, με παραδοσιακή συνταγή, όπως λέω εγώ, μαμαδίσια συνταγή, ντομάτα, μπράβο, Πέγγι μου. Ναι, παιδιά, είναι όχι πολλά μπαχαρικά, γιατί μπλοκάρουν τον οργανισμό. Ναι, γίνεται και πιο βαρύ. Ναι, θέλουμε το κάτι... μόνο καλύτερο που είναι, είναι κανέλα, αρκετό. Όλα τα άλλα τα μπαχαρικά, τα μπλοκάρουν τον οργανισμό. Και τα μακαρόνια τους πάει η κανέλα, παιδιά. Είδες πως με έχεις κάνει, μαθήτρια με έχεις κάνει. Τα έχεις μάθει απ' έξω. Και τα μακαρόνια να είναι ολική σάλεση. Ναι, και εγώ τα τρώω πάρα πολύ. Και τα τρώω πολλές φορές και πιο ευχάριστα από τα κανονικά, όταν είναι και παγωμένα. Δεν ξέρω, τα έχω συνηθίσει. Αυτό είναι καλό το μεσημέρι. Άλλο ένα που μπορούμε να φάμε το μεσημέρι είναι γιουβέτσι. Μοσχάρι. Ναι. Κάποιος που τα ακούει σου λέει ότι θα είναι πολύ λιπαρό, αλλά ο τρόπος το έχουμε φτιάξει. Είπαμε από το δικό σας κρεοπωλείο άπαχο μοσχάρι. Ναι, όχι, εννοώ ότι δεν το τσιγαρίζουμε πάρα πολύ το κρέας. Δεν, το τσιγαρίζει με λάδι. Το τσιγαρίζεις μόνο του με λίγο νερό και τσιγαρίζεται θαυμάσια. Εγώ το κάνω αυτό από το 1980. Άστο το από πότε, το 1900, σταμάτα το εκεί. Ναι, και... ναι, μην το γυρνάς πιο πίσω. Ναι. Λοιπόν. Δεν τσιγαρίζω με λάδια και με τέτοια. Μέσα σε καυτή κατσαρόλα βάζω το κρέας με το λίγο νεράκι, το αλαπάκι, πιπεράκι. Κιλότο. Όχι, ναι. Ναι, να μην έχει λίγο και ποτίκι. Και το ποτίκι είναι πολύ υγιεινό, γιατί έχει το ζελέ. Και πολύ είναι μαλακό. Και το κρυθαράκι. Βλέπουμε εδώ οι θερμίδες μπορεί να φτάσουν στις 480. Είναι ένα πολύ κύριο γεύμα, 488 θερμίδες αυτό το γεύμα μας. Ναι, αυτές να πας ένα γυμναστήριο μετά μια ώρα. Όχι μια ώρα, μετά από 2-3 ώρες θα πας να γυμναστείς. Να πας μια ώρα να κάνεις μετά προπόνηση. Ναι. Νομίζω ότι αυτό το έχεις κάψει. Ναι, το έχεις κάψει. Πάμε να δούμε το επόμενο πιάτο. Αυτό είναι το pancake που είπαμε. Που είπαμε πριν, ναι. Εδώ, εδώ είναι 337 θερμίδες. Τα λιπαρά μας είναι λίγα. Τα λιπαρά είναι λίγα, είναι 5. Ναι, στη θέα του νομίζω ότι είναι κάτι πολύ παχυντικό, πολύ μπουχτιστικό, πολύ κορταστικό. Γιατί... μπουχτιστικό είναι όταν το τρώω. Έχει αυτά τα τρία πολλά στρώματα που θέλει. Αυτά θα βάλουμε ανάμεσα, έτσι. Μπράβο. Γιατί αν βάλουμε λίγο μελί απλά. Δεν έχει τις ίδιες θερμίδες. Αλλά αν βάλεις παγωτά, φυσικά εκεί ανεβαίνει. Εγώ κάνω με κουάκερ τέτοιο, παιδιά, και με ασπράδι. Και με αυτό είναι πολύ ωραίο. Και βάζω μέλι από πάνω και είναι φανταστικό. Φανταστικό, ναι. Τι θα βάλουμε μέσα. Μην ξεκινήσω. Μην ξεκινήσεις και βάζεις εσύ. Απλά κάποια στιγμή μια φίλη είχε φτιάξει αυτά. Ξέρεις το πιάτο και ο καθένας μπορούσε να πάει να βάλει ή μέλι, ή μαρμελάδα, ή ταχίνι με μέλι κτλ. Να σας πω ότι εκείνη την ημέρα από μία άλυβα έτσι μπορεί να φάγα και 10. Όχι στρώματα, αυτό με μπουχτίζει. Προτιμούσα ένα-ένα, τις λεωθάζω μόνος μου και το έκανα σαν ρολό και το... Εντάξει, είναι υπέροχο. Να φάγα και 10, δεν το κατάλαβα. Όπως και όταν με πιάσει η τρέλα και λέω θα φάω λίγο μέλι με μαύρη φέτα ψωμί, προχτές έφαγα το μικρό το πακετάκι ολόκληρο. Oh, wow. Μετά το φαΐ, δεν σου είχε πολλές φορές τελειώνει το φαΐ, να θέλεις να φας λίγο μέλι ή μαρμελάδα. Ναι, γιατί όπως... θέλουμε γλυκό. Ναι, λοιπόν και λέω θα φάω μαύρο ψωμί ολικής, ξέρεις του τόστο ολικής και θα λείψω μέλι. Βάζω την πρώτη, βάζω τη δεύτερη, βάζω την τρίτη, δεν σταματούσα. Και αραβική πίτα είναι ωραία, ψημένη έτσι. Ναι, είναι. Αλλά παιδιά. Ένα μυστικό για αυτό που λες είναι να τα βάζουμε ό,τι θέλουμε να φάμε σε ένα πιάτο. Όταν τα τρώμε έτσι ένα-ένα, δεν το καταλαβαίνουμε. Τρώμε μεγαλύτερη ποσότητα. Αν τα βάλουμε σε ένα πιάτο και τα βλέπουμε, ξέρουμε τι τρώμε. Ναι. Και μετά, άμα δεν χορτάσεις, δεν το ξαναγεμίζεις το πιάτο. Χορταίνεις μόνο με το, 20 λεπτό, με το βλέμμα. Χορταίνεις συνήθως. Και με το βλέμμα. Αν τρως πιο αργά και περάσεις το 20 λεπτό, μετά έχεις χορτάσει. Και στα pancakes, ξεχάσαμε να πούμε ότι πρέπει να βάζουμε, άμα θέλουμε, άμα τα τρώμε λίγο με αλατάκι, μια πρέζα αλάτι. Μάλιστα. Τώρα οι φακές. Οι περισσότεροι τις φακές τις τρώμε, την κάνουμε σούπα. Εδώ είναι πολύ σαλάτα. Εδώ είναι φακοσαλάτα. Εδώ έχει και μαυρομάτικα σε αυτήν μαζί. Θα σε ρωτήσω και κάτι άλλο. Το στάρι που βράζω εγώ και βάζω με το μαρούλια διάφορα και το κάνω σαλάτα. Πολύ ωραία. 33 ιχνοστοιχεία του οργανισμού. Και το στάρι. Στάρι. Ναι, ναι. Μα, και το κεριζάκι που τρώμε και πολύ το ταμπουλέ το καλοκαίρι, ειδικά που είναι αρκετά δοσιστικό. Εμένα είναι σπασμένο σιτάρι. Είναι σπασμένο παιδιά, και βράζω στάρι και το βάζω. Μα είναι σπασμένο σιτάρι και το πληγούρι, ακριβώ. Εδώ είναι μια θρεπτική φακοσαλάτα, όπω είπαμε. Και μπορούμε να βάλουμε και ριζάκι, που μπορούμε να την κάνουμε ακόμα πιο πρωτεϊνική υψηλής αξίας. Mm. Από εκεί και πέρα είναι ένα καλό γεύμα για τους χορτοφάγους. Mm-hmm. Τι άλλο περιέχει μέσα, βλέπω εδώ και σαλάτα και ντοματούλες. Είναι ένα πλήρες γεύμα που πάλι εδώ μπορούμε να το βάλουμε και στο απογευματινό, να είναι και ένα ελαφρύ. Δηλαδή είτε μεσημέρι είτε μπορούμε να το βάλουμε και πριν το απόγευμά μας.
Για πάμε να δούμε το επόμενο. Εδώ είναι κοτόπουλο, στη φρύ βλέπουμε με ντουλς αυγού. Άλλο ένα υπέροχο γεύμα, που όπως βλέπουμε είναι πάλι ένα ολοκληρωμένο, δηλαδή 400 και θερμίδες. Πάλι παίρνουμε όλες τις πρωτεΐνες, 46 γραμμάρια πρωτεΐνης, ανά 100 γραμμάρια, στο γεύμα μας. Δηλαδή, εσύ που γυμνάζεσαι και θες και το μυϊκό σου ιστό, το νομένο... Θέλω και την ενεργία μου, λίγο, και τον υδατάνθρακα. Και με τόσες δουλειές που κάνει όλη μέρα. Σε βοηθάει πάρα πολύ. Να πάμε και στο επόμενο. Άλλη μία νομίζω πρέπει να έχουμε. Αυτή εδώ είναι το χταπόδι με κοφτό μακαρόνι ολικής άλεσης. Άλλο ένα ωραίο πιάτο που μπορούμε να το συνδυάσουμε πάλι με μια ελαφριά σαλάτα με μαρούλι. Και κάτι άλλο. Μπορούμε στα γεύματά μας να πίνουμε πριν ή μετά και αρκετό νεράκι, έτσι τώρα την καλοκαιρινή περίοδο. Και το χειμώνα. Και το χειμώνα. Και το χειμώνα. Όσοι δεν πίνουμε όμως νερό τώρα αρκετό, καλό είναι να παίρνουμε ηλεκτρολίτες. Υπάρχουν και στο φαρμακείο, τώρα να πω μια συγκεκριμένη εταιρεία, όχι, να μην το διαφημίσουμε, σε αναβράζον δισκία και να πριν την προπόνησή μας μισή ώρα μπορούμε να καταναλώνουμε για να είμαστε πιο αγώγιμοι, να έχουμε πιο αγωγιμότητα και να είναι το σώμα μας ενυδατωμένο. Καλό είναι και για το ανοσοποιητικό μας σύστημα και για τον κορονοϊό έχει βγει ότι κάνει πάρα πολύ καλό οι ηλεκτρολίτες. Μάλιστα. Γι' αυτό δεν κολλάμε. Ναι. Νομίζω ότι αν ακολουθήσουμε αυτές τις διατροφικές επιλογές και θα νιώθουμε χορτάτη, δεν θα νιώθουμε ότι πεινάμε και ότι μας πιάνει μια τρέλα κτλ. Δεν θα νιώθουμε και ένα βάρος που όπου έφαγα τώρα σε με δύο ώρες δεν μπορώ να κουνηθώ. Αλλά και το σώμα μας, ο οργανισμός μας θα παίρνει όλα αυτά που χρειάζεται για να μπορέσει να τα απεξέλθει. Όπως και εγώ είμαι υπέρ ανά 3-5 ώρες να τις συμπολογάμε. Ναι, ναι, είναι το καλύτερο για να μην πέφτουμε με τα μούτρα. Ναι. Γενικότερα, καλό είναι να τσιμπολογάς συνέχεια και κάτι για να μην πέφτεις με τα μούτρα. Γενικά το λέω αυτό. Λοιπόν, πάω σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα. Επιστρέφω με Πέγκη Ναμουράκη, Θοδωρή Μποφάκο, Νίκο Αδωμόπουλο. Έχουμε να συζητήσουμε πολύ ωραία πράγματα. Και στο τελευταίο μέρος της εκπομπής μας θα τραγουδήσουμε, θα μιλήσουμε για τα reality, θα παρουσιάσουμε ολοκένουργιο κομμάτι σε μια μοναδική συνεργασία με Χρήστο Αντωνιάδη και από την καλεσμένη μας. Έχουμε πάρα πολύ ωραία πράγματα να κάνουμε. Ακόμα, παιδιά, δεν ξεκινήσαμε. Let's do it, λοιπόν. Για να πετύχεις τον στόχο σου, θέλει συγκέντρωση. Να ξεπερνάς συνεχώς τον εαυτό σου. Να έχεις ενέργεια και πάθος για αυτό που κάνεις. Αλλά πάνω απ' όλα χρειάζεσαι καθαρή δύναμη. Και αυτή στην δίνουμε εμείς. powerinmeat.gr. Η ειδική στην αθλητική διατροφή με προϊόντα κρέατος εξειδικευμένα για αυτούς που θέλουν μέγιστες αποδόσεις. Βρείτε τα καλύτερα διατροφικά προϊόντα κρέατος με ένα κλικ στο ηλεκτρονικό μας κατάστημα powerinmeat.gr. Το κρεοπωλείο των αθλητών. Κοσμοχρώμ. Για να αντέχουν στο χρόνο. Πλαστικό και ακριβικό οικολογικό χρώμα εσωτερικού και εξωτερικού χώρου. Υβριδικό μονοτικό με δεκαετή εγγύηση τελευταίας τεχνολογίας. Χρώματα αθλητικών δαπέδων. Πατητή τσιμεντοκονία για πολυτέλεια και ομορφιά. Και καλλιτεχνικά χρώματα κυμολίας all times σε μεγάλη ποικιλία. Κοσμοχρώμ. Του κόσμου τα χρώματα.
δεύτερο μέρος αυτής της εκπομπής. Η παρέα μας παραμένει εδώ και βεβαίως παραμένετε και εσείς σε όλη την Ελλάδα και την Κύπρο, γιατί έχουμε πάρα πολύ ωραίο δώρο. Η 100% ελληνική μπιοχαρτικών Εύδωρο σε 5 από εσάς, από όλη την Ελλάδα, θα κάνει δωρεάν τα χαρτικά του μήνα, γιατί πρόκειται για μια 100% βιοχαρτικών εταιρεία Εύδωρο, όπου παράγει χαρτικά υγείας, κουζίνας, χαρτοπετσέτες, χαρτικά για ιατρία, χειροπετσέτες, χαρτικά για οικιακούς και επαγγελματικούς αγοραστές. Και βεβαίως με ένα τηλεφώνημα στο 2, θα το πω, μην το κάνω και λάθος Γιάννη, γιατί καμιά φορά το ξεχνάω και τόσα τηλέφωνα και εγώ, καταλαβαίνεις, με όλη την Ελλάδα. 2743-029-101 www.evdoro.gr. Με ένα απλό πάτημα του κουμπιού βρίσκεις τις πιο οικονομικές συσκευασίες, αλλά και βεβαίως στις πιο ανταγωνιστικές τιμές από την παραγωγή στο χώρο σου, γιατί μπορούμε. Και βεβαίως 5 από εσάς θα κάνετε follow στο Αλέξανδρος Πετρίδης Real στο Instagram ή στο Αλέξανδρος Πετρίδης στο Facebook, θα κερδίσετε τα χαρτικά του μήνα που πιστεύετε. Πιστέψτε με, έχουμε φτάσει δυστυχώς σε μια τέτοια κατάσταση που πολλές φορές αδυνατούμε να έχουμε και αυτά. Εύδωρο.gr, 100% ελληνική παραγωγή χαρτικών με τις πιο ανταγωνιστικές τιμές της αγοράς για όλη την Ελλάδα και όχι μόνο. Πάμε τώρα έτσι στα ελληνικά τα δικά μας. Λίγο στην αρχή της εκπομπής. Άλλο ήθελα να συζητήσουμε, αλλά μια και μου άρεσε αυτή η πρόταση, είπα να ασχοληθούμε με αυτό που είναι ένα μπέρδεμα της εποχής. Είπε δημόσια αρχή ότι ναι, είναι μεγάλη κατανάλωση, είναι από εδώ, είναι από εκεί. Πρέπει να μάθουμε εμείς πρώτα να συγκρατούμε τον εαυτό μας, είτε στην κατανάλωση του χαρτιού, είτε στην κατανάλωση του βιβλίου, είτε στην κατανάλωση της κινητής τηλεφωνίας, είτε. Ή της διατροφής που είπαμε, για να γίνουμε εμείς καλύτεροι και πιο αποδοτικότεροι. Και έχουμε και οικονομία έτσι, καταλαβαίνεις. Είναι πολύ πιο εύκολα να κουμαντάρεις αυτό το στοιχείο στον εαυτό σου, θέλει μια συγκράτηση, παρά να γκρινιάζεις και να λες είναι ακριβό αυτό, είναι ακριβό εκείνο, είναι ακριβό εκείνο. Εγώ δεν έχω κόψει τίποτα, έχω περιορίσει την κατανάλωσή μου, δηλαδή και βγαίνω έξω και πάω και κάνω και καταναλώνω, να αγοράσω πράγματα. Δεν γκρινιάζω δηλαδή με αυτό και μου έρχεται εμένα, αχ ακριβό αυτό. Περπατάω λίγο τώρα, ενώ πρώτα ήθελα το αυτοκίνητο συνέχεια για να κινηθώ εκείνο. Και όλα αυτά τα πράγματα είναι μια οικονομία. Πόσο ο άνθρωπος μπορεί να το καταλάβει, να μάθει και να το εφαρμόσει στο να συγκρατεί τον ίδιο του τον εαυτό. Γιατί έχουμε φτάσει σε μια εποχή που πλέον, και εσείς το βλέπετε και στα γυμναστήρια, ο κόσμος δεν έχει μάθει στο να συγκρατεί τα νεύρα του, τα θέλω του, τις απόψεις του, με το παραμικρό τσαντίζεται, με το παραμικρό ταχώνει, με το παραμικρό νευριάζει. Ξέρεις πόσες σε μια φίλες, γνωστές, γυναίκες του άμεσου περιβάλλοντος μου ή και του πιο έμεσου και τέτοια, καθαρίζουν τις πατάτες και βγάζουν ένα δάχτυλο φλούδα. Και μένει από μια πατάτα τέτοια, μένει τόση. Όχι ρε παιδιά, πάρτε αυτό το ξύσμα και τέτοια. Εννοείς το ειδικό αυτό που καθαρίζει. Κατάλαβες. Και λέει, πότε πήρε τις πατάτες, τελειώσανε. Αφού πέταξε τις μισές, ή ρωτάω, τι έφαγε, ας πούμε, ξέρω εγώ, ένα παιδί. Έφαγε ένα μήλο. Λέω, ποιος το καθάρισε, άρα έφαγε μισό, δεν έφαγε ένα. Ναι, εννοείς ότι ο τρόπος με τον οποίο... Αλήθεια! Δεν είμαι τσιγκούνα, αλλά κατάλαβα. Εγώ το τρώω ολόκληρο. Εννοείς δεν το καθαρίζεις. Ναι, το πλένεις καλά πριν. Το πλένω καλά πριν. Γιατί εντάξει, καλό. Καλά, σε ένα μικρό παιδί και μου τα στέλνουν από την Κεφαλονιά, έχουμε μηλιές εμείς εκεί, είναι χωρίς χρωστικά τέτοια πράγματα. Α, το μήλο όμως κάτω από τη μηλιά έπεσε εκεί πέρα. Αυτό σε ένα μικρό παιδί δεν γίνεται να το δώσεις με το φλίδι, πρόσεξε το αυτό γιατί έχεις μικρό παιδάκι. Ναι, εκεί το γιατί κολλάει στον ουρανίσκο και μπορεί να πηγήσει. Είναι πολύ επικίνδυνο. Και θέλει πολύ μικρές ψηλές φετούλες και όχι χοντρό κομμάτι το μήλο. Όχι, το αλέφουμε. Πάλι, παιδιά, και το μήλο και τώρα, το αλάτι. Σε λίγο δεν θα
πιο άλλο, μήλο, αχλάδι. Μπανάνα. Όχι την μπανάνα. Εάν δεν μου την κόψει κομματάκια, δηλαδή αυτό, κομμάτι στο γυλό, στο γυλό, και να το φάω. Και παιδιά, δεν κινούμε σαν την ώρα που τρώμε έστω και φρούτο. Δεν κινούμε σαν. Γιατί μπορεί να στραβοκαταπιούμε ή να κολλήσει η μπανάνα στον ουρανίσκο ή ξέρω εγώ, για όλους. Και γενικά, ή να πατήσουμε την μπανάνα και να γλιστρήσουμε. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα όμως πώς μπορεί ο άνθρωπος να προστατέψει τον εαυτό του. Πώς μπορεί ο άνθρωπος να γίνει πιο ευσυγκράτητος. Πώς μπορεί ο άνθρωπος να περιορίσει τα νεύρα του. Και όλο αυτό που μας συμβαίνει το τελευταίο διάστημα. Γιατί αυτό που μας συμβαίνει το τελευταίο διάστημα είναι τρομερό. Οι άνθρωποι με το παραμικρό τσακώνονται. Να κάνει έναν έλεγχο των πράξεών του. Το βράδυ, λίγο πριν να κοιμηθεί, να κάνει ένα έλεγχο από το πρωί που έχει ξυπνήσει και έχει κινηθεί στα πράγματα, να ξαναελέγξει τον εαυτό του, τι δεν θα έπρεπε να είχε κάνει. Γι' αυτό παρεξηγήθηκα με τον τάδε, α, πήγα από εκεί, γιατί αυτή η διαδρομή άμα κάνω, μου είναι πιο κοντινή. Μη σου πω αυτό από το προηγούμενο βράδυ, πρέπει να το σκεφτόμαστε. Αλλά μερικοί θα έχουν αϊπνίες μετά. Βράδυ απολογισμός της ημέρας. Απολογισμός της ημέρας, συνειδητοποίηση δηλαδή, το τι διαπράττω εγώ και πώς μπορώ να ελέγξω αυτό. Οπότε, εκείνη τη στιγμή, θέλει παιδιά 2 λεπτά, δεν θέλει παραπάνω. Εγώ το κάνω χρόνια. Ναι, εννοείς ότι θέλει 1-2 λεπτά μέχρι να σκεφτείς, να αυτοσυγκεντρωθείς. Ναι. Όταν όμως έχεις νεύρα, εκείνη την ώρα, και σου λέει κάποιος κάτι και θες εκείνη την ώρα να αυτό που λέμε να του τα πεις. 2 λεπτά. Τι θα αυτό που κάνουμε και ελέγχουμε το βράδυ, την άλλη μέρα, σε μια ίδια κατάσταση, μετά από 2-3 μέρες, θα είμαστε πιο εγκρατοί στα νεύρα μας απέναντι στον άλλον. Ναι. Δεν γίνεται αυτόματα. Θέλει λίγο προσπάθεια για να φτιάξεις τον εαυτό σου, να το συγκρατείς, να ξέρεις να διαχειρίζεται τον άλλον, ούτως ώστε απολαβεί έχω εγώ στο καλύτερο, άμα ξέρω σωστά να σε διαχειριστώ. Το καταλαβαίνεις. Και καλό να παίρνουμε μερικές βαθιές ανάσεις εκείνη τη στιγμή, που έχουμε νευριάσει πάρα πολύ, να πριν να απαντήσουμε. Να μετράς ανάποδα, όχι ανάσες, να μετράς ανάποδα τους χρόνους, γιατί πέφτει. Στο γυμναστήριο έρχονται οι άνθρωποι λίγο στρεσαρισμένοι και τρελαμένοι. Πολλές ώρες. Μη σου πω σχεδόν, άμα μιλήσεις ξεχωριστά στον καθένα, 8 στους 10, να πω τώρα λίγο, 8 στους 10 έχουν χωρισμένα ζευγάρια. Άλλος λέει, ήρθα σε σένα Θοδωρή να γυμναστώ, έφυγα μία ώρα από τη γυναίκα μου, γιατί γίνεται μέσα στο σπίτι. Άρα θέλουν αυτό του να ξεφύγουν λίγο, να ηρεμήσουν. Και είμαστε ο γυμναστής, ψυχολόγος, όλα μαζί. Όπως είναι και η κομμότρια, όπως είναι και η κομμότρια είναι αυτή που ξέρει τα περισσότερα, να ξέρετε. Ναι. Η μανικιουρίστρα, η κομμότρια. Ναι, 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 εκείνη την ώρα αναλύεις και σου λέει και τι άλλα και αρχίζεις εσύ και κατεβάζεις. Και εκείνο και έχω και μια συνυφάδα και έχω και μια νύχτα. Και ένα γιο και μια κόρη. Ακούει και η διπλανή και επεμβαίνει και λέει, α, τα ακούω και εγώ, να ξέρετε. Ναι, αλλά στο γυμναστήριο βγαίνει η ένταση. Πάνε στα σίδερα όπως εσύ και δίνουν όπως λέμε πόνο. Νομίζει ότι χειροδική ναι. Το μεγαλύτερο πρόβλημα των ανθρώπων, Πέγγι, έτσι κλείνοντας, ποιο είναι, τι βλέπεις ότι είναι τα περισσότερα νεύρα τους, να το πω, από πού είναι? Από τον ίδιο τους τον εαυτό. Γιατί δεν διαχειρίζονται σωστά, γιατί έχουν απαιτήσεις από τους άλλους και δεν βάζουν σε διαδρομή το δικό τους εαυτό. Εγώ τι πρέπει να κάνω για να ανταποκριθεί ο άλλος ανάλογα με αυτό που επιθυμώ. Αυτό είναι το μεγαλύτερο. Έλεγχο των πράξεών μας και μέσα από αυτό δημιουργείται η κατάσταση. Πρέπει να σεβόμαστε τον άλλον. Πρέπει να αυτό μ' αρέσει εμένα, μου το κάνει όχι, γιατί να το κάνω στον άλλον. Τι είπες, Θοδωρή? Αυτοί οι ίδιοι όμως μπορεί να σου πούνε ότι από το περιβάλλον που συναναστρέφω μην μου δημιουργούν αυτά τα προβλήματα, αυτά, ναι, τα νεύρα. Γιατί δεν καταλαβαίνω ότι μπορεί να φταίνει και οι ίδιοι. Ναι, παιδιά, και δεν είμαστε και δέντρο. Σωστά. Πάρε τα ποδαράκια σου, πήγαινε αλλού. Άμα είσαι με τοξικούς ανθρώπους, μπορείς να αποχωρήσεις. Άλλωστε, κανείς δεν σου επιβάλλει να είσαι εκεί που δεν θες. Είναι επιλογή σου. Και σε αυτό που είπε Πέγγι πριν, πάντως για τον απολογισμό της ημέρας, κάτι που θα βοηθούσε πάρα πολύ, θα είναι κάθε βράδυ να στεκόμαστε μπροστά στον καθρέφτη, να βλέπουμε τον εαυτό μας, γιατί συνήθως ο μεγαλύτερος εχθρός μας είναι ο ίδιος μας ο εαυτός. Σαφώς. Και από εκεί ξεκινάνε όλα. Το κακό ξέρεις ποιο είναι. Στον καθρέφτη κοιτάνε, αχ, αν έχω κάνει ρητίδα και όχι πόσο έχω βλάψει τον εαυτό μου ουσιαστικά στην ψυχή μου. Σωστά. Είναι διαφορετικό. Εμπαθύνουμε. Ενώ σε αυτήν την
τον οραματισμό κατά κάποιο τρόπο και να φέρεις τις εικόνες της ημέρας σε κλάσμα του δευτερολέπτου, σου είπα τι έχω κάνει, ελέγχεις και βλέπεις, δεν έπρεπε να το πω αυτό. Μα αφού είχα καθυστερήσει, γιατί είχα και νεύρα απέναντι στον άλλον που είχα κλείσει ραντεβού, και ενώ κλείνεις ραντεβού στις 9, σου έρχεται στις 9 και 20 και έχει την απέτηση να καταναλώσει και όλη την ώρα και ο άλλος ο επόμενος περιμένει. Ισχύει. Κατάλαβε. Λοιπόν, παιδάκια μου. Σε εμάς, άμα δεν φύγουν τα νεύρα στο γυμναστήριο μετά την προπόνηση. Δεν μπορείς να κάνεις δουλειά. Ναι, όχι. Δίνω την καρτούλα σου και λέω πάρτε τηλέφωνο. Ναι. Και παιδιά, ναι. Άμα δεν φύγουν, μάλλον δεν εκεί. Είναι θέμα γυμναστική, είναι κάτι άλλο. Σας αποδεσμεύω λίγο. Σας αφήνω ελεύθερους για σήμερα. Τελείωσε το μάθημά σας. Την επόμενη εβδομάδα κοντά σας με τον κηδεμόνα σας για να τον ρωτήσω πώς τα πήγατε. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά μου. Πάω σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφω να κλείσω με πάρα πολύ ωραίο τραγούδι, με νέο αποκλειστική, με νέα αποκλειστική συνεργασία, αλλά και νέα έτσι δουλειά. Γιατί νομίζω ότι και το καλοκαίρι έχει φτάσει. Λίγο τραγούδι, ρε παιδί μου, λίγο να το ρίξουμε έξω αν είναι. Θέλεις η μπαταρία σου να έχει δύναμη και αντοχή? Μπαταρίες by Γεωργόπουλος. Tiger, Thunder και GC by Γεωργόπουλος. Μπαταρίες φωτοβολταϊκών, αυτοκινήτων, μηχανημάτων, σκαφών, μοτό, UPS, Start-Stop. Τηλεφωνικό κέντρο 210-5757-706 και για όλη την Ελλάδα www.gcbattery.gr. Με την εγγύηση by Γεωργόπουλος. Κοσμοχρώμ, για να αντέχουν στο χρόνο. Πλαστικό και ακριβικό οικολογικό χρώμα εσωτερικού και εξωτερικού χώρου. Υβριδικό μονοτικό με δεκαετή εγγύηση τελευταίας τεχνολογίας. Χρώματα αθλητικών δαπέδων. Πατητή τσιμεντοκονία για πολυτέλεια και ομορφιά. Και καλλιτεχνικά χρώματα κυμολίας all times σε μεγάλη ποικιλία. Κοσμοχρώμ. Του κόσμου τα χρώματα. Θέλω τόσα να αλλάξω. Είμαι δική σου, σ' αγαπώ. Κατά από το σπίτι θα σου γράψω. Θέλω τόσο να σε δω. Θέλω τόσο να σ' αγγίξω. Με χρώματα στον ουρανό το πρόσωπό σου ζωγραφίζω. Πια δεν μας αγγίζει. Στον έρωτα οι δίχτες σταματούν και αιώνια θεγμαλωτίζει. Θέλω μόνο να ακουστώ μέσα στο βάθη της καρδιάς σου. Θέλω να αισθανθώ ξανά τη δύναμη της αγκαλιάς σου.
Πολύ καλά καταλάβατε και ναι, αυτή είναι και η καλεσμένη μου για να κλείσει αυτή η εκπομπή σήμερα λίγο πιο καλοκαιρινά, πιο αεράτα, πιο δημιουργικά, πιο τραγουδιστικά. Άννα Καπώνε εδώ κοντά μου. Γεια σου Άννα μου, τι κάνεις? Γεια σου Αλέξανδρε μου. Καταρχήν μου άρεσε πάρα πολύ και το οπτικοποιημένο τραγούδι, που αυτό πόσο καιρό είναι σε κυκλοφορία? Το στιγμή είναι, πέρυσι έγινε το κομμάτι τον Ιούνιο. Ήταν το πρώτο σου κομμάτι? Ήταν το πρώτο κομμάτι από δισκογραφική. Αυτό ήταν γενικά μεταξύ του πρώτου The Voice και του τελευταίου? Ήταν μετά τα The Voice και τα δύο. Μετά τα The Voice και τα δύο. Α, έσκασε αμέσως μετά. Άννα Καπώνε, λοιπόν, μας συστήνεται δισκογραφικά με το πρώτο κομμάτι με τίτλο «Στιγμή», το οποίο είναι σε στίχους και μουσική. Μουσική δική μου. Γράφεις και μουσική, ναι, ναι. Μ' αρέσει αυτό. Και στίχη Παναγιώτης Βαβίλης. Πώς έρχεται το The Voice στη ζωή σου δύο φορές? Δύο φορές. Και να βλέπουμε και τα πλάνα για να θυμηθούμε, γιατί την τελευταία έφτασες και στους τελικούς, έτσι δεν είναι? Ήμουν στον ημιτελικό. Στον ημιτελικό. Εντάξει, για μένα ημιτελικός με τον τελικό δεν έχει μεγάλη διαφορά. Ένας άνθρωπος που φτάνει μέχρι εκεί νομίζω ότι έχει κερδίσει πάρα πολλά. Με τη δυσκολία των πραγμάτων και με την, πώς θα το πω τώρα, με όλα αυτά τα οποία έχεις να παλέψεις. Γιατί όλες είναι καλές φωνές, τουλάχιστον αυτοί που μπαίνετε στις τελευταίες διαδικασίες. Δεν μιλάμε εκεί που μαζεύονται όλοι για πρώτη φορά. Εκεί θα δούμε και πράγματα που θα τα δούμε για να γελάσουμε. Αλλά από τη στιγμή που μπαίνεις διαδικασία και σε αναλαμβάνει ένας coach και τα λοιπά και τα λοιπά, πάνε να πει ότι πλέον κάτι έχεις να δώσεις. Και όλοι αυτοί που είναι εκεί για να επιλεγούν από τους coach κάτι έχουν να πούν. Άρα παίζεις, να σου το πω, με καλούς αντιπάλους. Και αυτό είναι που για μένα με χαροποιεί, οι άνθρωποι να μην τρέχουν μόνοι τους και να βάζουν γκολ, να τρέχουν με καλούς αντιπάλους και να βάζουν γκολ, έτσι δεν είναι? Ακριβώς. 2005 είναι η πρώτη σου φορά. 2015 είναι η πρώτη σου φορά. 2005 είπα εγώ καλαγέννητη ήμασταν, ναι. 2015, όπου αποφασίζεις να πας μόνη σου σε αυτό το παιχνίδι ή κάποιος το προτείνει? Τελευταία στιγμή το αποφάσισα και το που έστειλα σε 5 λεπτά με ειδοποίησαν και πήγα, δεν το πολύ σκέφτηκα, ήμουν και μικρότερη. Ποιο ήταν, εδώ είναι η δεύτερη. Εδώ είναι η δεύτερη, ναι. Δώστε μου λίγο φωνή, δώστε μου λίγο φωνή. Εδώ είναι λοιπόν 2019. Πριν την καραντίνα. Απαρίσου γύρισε πρώτη. Είχε γυρίσει πρώτα η Ελεονόρα. Μετά νομίζω Μουζουράκης και Ρουβάς και μετά στο τέλος Παπαρίζου. Άρα 4 στους 4. Ναι, ναι. Πες μου το συνέστημα, μάλλον πες μου την πρώτη φορά από τη δεύτερη. Πήγες πιο έτοιμη, πήγες πιο σίγουρη, πήγες λίγο πιο αυτό που λέμε τώρα ξέρω τι γίνεται? Το 15 νομίζω ότι ήμουνα λίγο πιο ψαρωμένη, ήμουνα και μικρότερη και λίγο το άγχος ότι εκείνη την ώρα σε τραβάνε και θα σε δείξει τηλεόραση ήταν αγχωτικό. Και είχε πάει και αργά η audition που έπρεπε να βγούμε, ήταν αργά, οπότε ήμουνα κάπως αγχωμένη και κουρασμένη. Άρα δεν πέρασες καθόλου, δηλαδή έφυγες? Πέρασα, γύρισα απλά, η καρέκλα ήταν ο Ρέμος. Είχε μείνει τότε μια καρέκλα και γύρισε ο Αντώνης ο Ρέμος. Αλλά το 19 πήγα πιο σίγουρη και σε πολλά πράγματα και τεχνικά. Εδώ είναι η πρώτη. Εδώ είναι η πρώτη, είναι πιο μικρή. Και στις δύο φορές έχεις πάει με ξένο κομμάτι. Εδώ μου το είχαν δώσει το κομμάτι, το κουκουμπάτι. Δεν το είχα επιλέξει, αλλά το παντάμ το επέλεξα εγώ μαζί. Γιατί με το μάτι. Γιατί επιλέγεις, είχες επιλέξει μάλλον δύο ξένα κομμάτια, ενώ πλέον κυκλοφορείς και τυκλοφορείς με ελληνικό? Ήθελε ο μαέστρος και στο ένα κανάλι και στο άλλο να πω ξένο, τους άρεσε. Mm-hmm. Το γαλλικό ειδικά μου είχε πει ο Κονταξάκης τότε, μου λέει αυτό θα πεις, mm-hmm. αυτό θα πεις οπωσδήποτε γαλλικό. Και στην πορεία είπα και ελληνικά όμως, κομμάτια. Πώς είναι η στιγμή που βλέπεις καρέκλες? Δεν έχω περάσει ποτέ την διαδικασία των κριτών, είτε αυτό είναι τηλεόραση, είτε είναι τραγούδι, είτε είναι θέατρο. Δεν ξέρω αν θα μπορούσα ποτέ να το κάνω. Νομίζω ότι θέλει πάρα πολύ θάρρος, θράσος, μαγιά να τραγουδάς, να πρέπει να δώσεις τον καλύτερο εαυτό σου φωνητικά, να μην κάνεις λάθη, να κεντρήσεις το ενδιαφέρον τόσο των τηλεθεατών όσο και των κριτών. Αλλά να βλέπεις ότι οι καρέκλες ακόμα δεν έχουν γυρίσει και να μην ξέρεις και το χρόνο και να λες πω ένα κουπλέ ακόμα ή ένα ρεφρέν και αν δεν γυρίσουν τελείωσα. Αυτά όλα τα συναισθήματα μπαίνουν στο μυαλό σου, βγαίνουν, τι γίνεται? Εκείνη την ώρα νιώθεις ότι είσαι σε μία δίνη και λες τώρα
ή θα σκέφτομαι αν θα γυρίσουν οι καρέκλες, ή απλά βγες, τραγούδα και θα δούμε στο τέλος τι θα γίνει. Την πρώτη φορά που είχα πάει, είχα αυτό το άγχος. Θα γυρίσει. Και ξεαγχώθηκα όταν γύρισε ο Ρέμος. Τη δεύτερη φορά ήμουν πιο ζωμανφού. Mm-hmm. Ότι εντάξει, βγες, πες το κομμάτι σου και ό,τι είναι θα γίνει. Ξέρεις αν αξίζεις ή όχι, δεν πειράζει. Την πρώτη φορά ήμουν πολύ ψαρωμένη, βέβαια. Εντάξει. Μάλιστα. Τι είναι αυτό που σε έκανε να πας τη δεύτερη φορά, ότι την πρώτη φορά δεν πήρες αυτό που ήθελες και λες τώρα θα δείτε? Την πρώτη φορά φωνητικά δεν ήμουν τελείως έτοιμη, γιατί είχα ένα θέμα υγείας. Οπότε το διάφραγμά μου είχε ένα θεματάκι, δεν μπορούσα να στηρίξει, δεν μπορούσα να δείξω το 100%. Μετά, αφού πέρασα ένα χειρουργείο το 2015 και έγινα καλά, τότε το 19 ήμουνα, το διάφραγμα, τα πάντα ήταν έτοιμα να μπορώ να δείξω αυτό που έχω ως φωνή. Πόσο δύσκολο είναι να αποχωριστείς αυτή όλη τη διαδικασία στον ημιτελικό? Αυτό που λέμε, φάγαμε το γάιδαρο, ναι, και τελικά κολλήσαμε στην ουρά. Είναι πιο στενάχωρο όταν φύγεις στην αρχή-αρχή, ότι δεν, αχ, θα μπορούσα να ζήσω και το άλλο, θα μπορούσα να ζήσω και το επόμενο. Όταν φτάνεις στον ημιτελικό, είναι σχεδόν όπως έβρισκε εσύ ο τελικός και έχεις ζήσει τόσο ωραίες στιγμές που λες δεν πειράζει. Εμένα με νοιάζει δηλαδή το ταξίδι, δεν με νοιάζει το τέλος, τι αυτό θα γίνει. Αυτό που κέρδισες από αυτά τα δύο ταξίδια, ποιο ήταν, αν μπορούσες να το βάλεις μέσα σε μια πρόταση για να το, και να το προτείνεις και η ίδια να το εκμυστηρευτείς? Η εμπειρία και πίσω από τις κάμερες, που εσύ το γνωρίζεις, εννοείται τόσα χρόνια. Ναι, απλά άλλο είναι όμως οι κριτές, είναι διαφορετικό πράγμα. Και ότι θα σε κρίνουν τέτοιοι άνθρωποι με τόσες γνώσεις, με τόσα πράγματα που έχουν κάνει, δηλαδή έχουν μια μεγάλη πορεία στο χώρο, και για μένα ήταν τιμή και χαρά. Πες μου ποιον κριτή από το πρώτο και από την πρώτη σου φορά, 2015, και ποιον από το 19 ήταν η επόμενη. Ναι, ναι, ναι. Και από το 19 φοβήθηκες πριν πιο πολύ ή είχες ένα άγχος πώς μεν αλλά? Στο πρώτο The Voice είχα το Ρέμο και δεν περίμενα να γυρίσει και γύρισε εκείνος. Στο δεύτερο φοβόμουνα το Σάκη Ρουβά. Mm-hmm. Εάν γινόταν και μπορούσες να επιλέξεις και τρίτο, θα το ξανά κάνεις ή θεωρείς ότι okay, ήταν η εμπειρία αυτή, ο κύκλος των Aces τέλειωσε, δεν έχουμε άλλο? Τώρα δεν θα έκανα κάτι με το The Voice. Μπορεί να πήγαινα σε κάποιο άλλο talent show, αλλά κάτι διαφορετικό. Θεωρείς άρα ότι ανοίγονται κάποιες πόρτες για σένα? Υπήρξε διαφορά στην καθημερινότητα, στη δουλειά σου, σε αυτό το οποίο δίνεις στον κόσμο μετά από τις δύο αυτές συμμετοχές σου? Παρατήρησα ότι υπήρχε αναγνωρισιμότητα και έξω, δηλαδή ακόμα και τώρα. Κάποιοι με θυμούνται, δεν ξέρω τώρα, το μαλλί είναι, δεν ξέρω το άρα μόνο σε εκτιζή της σου λένε, αχ, είχες πάει εκεί και τα λοιπά. Ναι, ναι. Παρ' όλα αυτά, και ο λόγος που σήμερα έτσι ήταν για να κλείσουμε με κάτι αποκλειστικό, είναι ότι ένα πάρα πολύ ωραίο κομμάτι, το οποίο πάλι και εκεί, μέσα από το θάρρος και το καλό θράσος το επαγγελματικό, σε έφερε σε μία συνεργασία. Βάλτε μου να ακούω αποκλειστικά ένα κομμάτι, να μας πεις έτσι λίγο την ιστορία για αυτή τη συνεργασία με τον Χρήστο Αντωνιάδη. Λοιπόν, ένα βράδυ λέω θα στείλω στον Αντωνιάδη, γιατί μου αρέσει, γιατί πολλά χρόνια τον ακούω και είναι και ειδικά φαν του μεγάλου μου αδερφού, έχει όλα τα CD του. Και λέω θα στείλω, δεν έχω να χάσω κάτι, που εγώ ως άνθρωπος ντρέπομαι. Και του έκανα μία πρόταση, δέχτηκε, μεγάλη τιμή, ευχαριστώ κύριε Αντωνιάδη. Και με τους συνεργάτες μου, τον στιχουργό Παναγιώτη Βαβίλη που είχαμε γράψει και το στιγμή, και τον μουσικό παραγωγό Νίκο Κριτσέλη, αποφασίσαμε να φτιάξουμε ένα κομμάτι που έχω γράψει μουσική και εγώ. Και να συμμετέχει ο Χρήστος Αντωνιάδης. Γενικότερα με τη μουσική που γράφεις, ασχολείσαι πολλά χρόνια, έχεις τολμήσει, να το πω έτσι, ή έχεις στα σπάργανα κάποια μουσική για κάποιο καλλιτέχνη που έχεις γράψει, που θα ήθελες να δώσεις ή να ταιριάξει με ένα στίχο για κάποιον? Έχω σκεφτεί και για την Παπαρίζου, γράψει κάτι, αλλά λόγω της καραντίνας και αυτά δεν κατάφερα να τη δω από κοντά, να της το δείξω, γιατί με ήξερε. Και επίσης για τον Αδαμαντίδη. Α, για το Θέμη, λαϊκό. Ναι, ναι, ναι. Είναι εύκολο να γράψεις μουσική αν δεν έχεις το στίχο? Καμιά φορά γράφω τη μελωδία και μου δίνει μετά το στίχο, γιατί πολλές φορές γράφω και εγώ στίχους. Τώρα το έχω αφήσει στον Παναγιώτη αυτό.
Και... αλλά είναι πιο, πιο εύκολο θεωρώ να μου δώσουν τους στίχους και να επεξεργαστώ έτσι τη μουσική μετά. Γιατί τώρα η μελωδία, όταν μου δώσουν ένα στίχο και εγώ θα μπορούσα να, προσπαθώντας να το τραγουδήσω, να μου βγει, αν μου βγαίνει σε εξάρι, σε ζεμπέκικο, σε οκτάρι, σε δεν ξέρω τι. Αλλά έτσι ξαφνικά να περπατάς, ας πούμε, και να λες να και μετά να πάει να βάλεις, ξέρω εγώ, αν σε αγαπήσω, θα σε αφήσω. Δεν ξέρω, δεν είναι τόσο εύκολο. Είναι πιο δύσκολο, πιο δύσκολο. Τώρα έτυχε τελευταία, ετοιμάζω ένα κομμάτι, λογικά από Σεπτέμβριο, θα έχει και στοιχεία τραπ. Είπαμε να κάνουμε κάτι διαφορετικό γι' αυτό. Έγραψα πρώτα τη μουσική. Άρα είναι κάτι το οποίο έχει βγει τυχαία στη ζωή σου ή το έχεις αυτό ακολουθήσει, το έχεις σπουδάσει και το έχεις, αν το θέλεις, λίγο εκπαιδεύσει. Από 9 χρονών παίζω πιάνο, είμαι δασκάλα πιάνο. Σημαντικό. Αλλά από 13 άρχισα και έγραφα μουσική. Ο παππούς μου, ο μπαμπάς της μαμάς μου έγραφε μουσική. Υπάρχουν κάποια κομμάτια γνωστά? Δεν έχει κάποια γνωστά, γιατί εγώ δεν πρόλαβα καν και τον παππού μου. Έχει γράψει ένα κομμάτι το οποίο μας υποτραγουδούσε η μαμά και μας έχει μείνει και προσπάθησα εγώ να το μεταφέρω στο πιάνο και να το τραγουδήσω. Κάποια στιγμή θέλω να το βγάλω για να υπάρχει. Αλλά ξέρω ότι είχε ένα μαντολίνο και έπεσε, ήταν και ψάλτης. Άρα θεωρείς ότι τελικά ορισμένα πράγματα γεννιόμαστε με τα ταλέντα αυτά? Δηλαδή εσύ, επειδή είσαι και δασκάλα πάνω σε αυτά, μπορεί ένας άνθρωπος ο οποίος δεν έχει φωνή να έχει φωνή? Μπορεί να φτιαχτεί, να καλλιεργηθεί η φωνή. Μπορεί. Ναι, αλλά μπορεί να γίνει ένας άνθρωπος που δεν έχει φωνή φωνάρα. Να τραγουδάει σωστά μπορεί. Σωστά τονικά. Μπορεί όμως να έχει μέταλλο, αν δεν το έχει. Είναι πιο δύσκολο, αυτό είναι δύσκολο. Αλλά το να... Όσο και να μπορούμε να βγάζουμε ψεύτικες, ναι. Νομίζω δεν μπορείς να τραγουδάς 3,5 ώρες ψεύτικα. Όχι, είναι δύσκολο. Έτσι δεν είναι? Είναι δύσκολο. Έχουμε καλές φωνές στην Ελλάδα οι άντρες ή οι γυναίκες, πιστεύεις περισσότερο μπορούν να αναδειχτούν φωνητικά και να διαφέρουν? Ίσως οι άντρες, έχω και μία αδυναμία στις αντρικές φωνές. Ίσως είναι και αυτό. Ή μ' αρέσουν οι γυναικείες, οι βαριές φωνές, που είναι Θοδωρίδου. Μάλιστα. Και θεωρώ ότι οι άντρες ίσως περισσότερο. Περισσότερο. Ίσως και το λαθρολαϊκό θέλει πιο πολλές αντρικές φωνές που πουλάει. Με είπες για βαριά φωνή και νόμιζα να μου πεις για την Πάολα. Και πάω καλά, Πάολα. Ναι. Φωνάρα. Ιδιαίτερο. Μ' αρέσουν αυτές τις φωνές, η Πεγκιζίνα που είναι λίγο πιο. Το έχω χρωμάτισε. Η Πέγκη είναι πιο ήρεμη, πιο μαλακή ελαϊκή φωνή. Το πιο δύσκολο τελικά σε έναν τραγουδιστή ποιο είναι για σένα, σαν νέο παιδί και σαν άνθρωπος που και σαν δασκάλα και σαν ένα κορίτσι που το παλεύει, που το τρέχει, που προσπαθεί να το δημιουργήσει, ποιο είναι το πιο δύσκολο? Το πιο δύσκολο είναι σίγουρα να συντηρείς τη φωνή σου, γιατί είναι πολύ δύσκολο. Άμα τραγουδάς βράδυ και να πρέπει να ξυπνήσεις πρωί, ξέρεις, είναι δύσκολο, είναι πολύ δύσκολο. Και πρέπει να είσαι σίγουρα. Αυτό είναι, η δημόσια σχέση είναι παντού. Δεν το συζητώ, εντάξει, σε όλους τους κλάδους. Αλλά νομίζω ότι είναι η φωνή για να την έχεις πάντα να είναι OK στα χρόνια. Μάλιστα. Τι είναι αυτό το οποίο θα ήθελες μέσα στην νέα αυτή χρονιά? Νέα, δεν είναι νέα. Έχουν περάσει και 7 μήνες από τότε που την αλλάξαμε. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, τι είναι αυτό που θα ήθελες να έχεις καταφέρει πριν να κλείσει αυτή η χρονιά? Έχεις βάλει κάποιο στόχο? Έχω βάλει ένα στόχο, θέλω από Σεπτέμβριο να ανοίξω τη δική μου μουσική ακαδημία, μουσική σχολή. Αχ, τέλεια! Έχω τώρα τα πτυχία που χρειάζονται, τα διπλώματα για να τα ανοίξω και ελπίζω να τα καταφέρω. Να τα καταφέρεις. Θα τα καταφέρεις και θα έρθουμε όλοι εκεί για να κάνουμε τα μουσικά μας ταξίδια και τις μουσικές μας προπονήσεις. Θέλω να σου ευχηθώ καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία και με το τραγούδι σου, το οποίο θα το βρούμε και στο YouTube με τίτλο. Δείξε μου εσύ τον τρόπο. Δείξε μου εσύ τον τρόπο. Μετά τη στιγμή λοιπόν που ήταν η δική της προσωπική στιγμή, έχετε να ρωτήσει, να της δείξουμε τον τρόπο. Εμείς θα της δείξουμε την αγάπη μας. Άννα Καπώνε λοιπόν εδώ. Καλή επιτυχία, καλή δημιουργική, να πω, χρονιά. Γιατί ουσιαστικά από εδώ και πέρα, από ό,τι καταλαβαίνω, αρχίζεις να δημιουργείς, να... Κοιτάς να υλοποιήσεις την ιδέα σου και θα είμαστε όλοι εκεί στα Αιγαίνια να τραγουδήσουμε μαζί και να παίξουμε στο πιάνο ή και χωρίς. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Άννα, να είσαι καλά. Πάω σε όχι μικρό διαφημιστικό διάλειμμα, σε κλείσιμο εκπομπής. Ο χρόνος, Γιάννη, τώρα αρχίζει και γίνεται εχθρός. Αλλά όπως ξέρετε, ξέρω πολύ γρήγορα και μαγικά να εξολοθρεύω ακόμα και τους εχθρούς μου. Αύριο θα είμαι και πάλι κοντά σας. Γεια σας.